Κρήτη ώρα 3. Επιστρέφουμε και συνεχίζουμε σε πιο χαλαρούς ρυθμούς. Έχω τη χαρά να καλωσορίζω στο στούντιο της τηλεόρασης Κίδων τον κύριο Βαγγέλη Γερμανό. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Μας έχει κάνει συντροφιά αρκετές ώρες, ατέλειωτες σε κάποιους ενδεχομένως, με τα τραγούδια του και τις μουσικές του. Είναι κοντά μας λοιπόν. Καλώς ήρθατε, καλώς μεσημέρι. Καλώς σας βρήκα. Καλό μεσημέρι επίσης. Οι Χανιώτες έχουν τη χαρά, είχαν από χθες το βράδυ τη χαρά να σας απολαύσουν στο καφέ Jazz Bar Οδός Ονείρων, στην παλιά πόλη των Χανίων, πίσω από το Βενιζέλιο Οδείο, στην οδό Νικηφόρου Επισκόπου. Δύο μοναδικές βραδιές και ερμηνεύετε παλιά και αγαπημένα τραγούδια, αλλά και τραγούδια από τη νέα σας δουλειά, σωστά? Ναι. Από όλο το φάσμα της δουλειάς μου. Τι θα δουν όσοι βρεθούν απόψε στην Οδό Ονείρων? Αυτοί που ήρθαν χθες πήραν μια γεύση. Προετοιμάστε μας. Κοιτάξτε το πρόγραμμα, βεβαίως και υπάρχει ένας σκελετός. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή η μουσική έχει αυτή τη δυνατότητα και την ευχέρεια, μ' αρέσει να αυτοσχεδιάζω πάρα πολύ. Μ' αρέσει να λειτουργώ ανάλογα με τις συνθήκες της στιγμής. Θα πω παλιά τραγούδια δικά μου, θα πω και καινούρια και θα ανταποκριθώ και στις προσκλήσεις και προκλήσεις των ακροατών μου. Τραγουδάτε μόνος με μια κιθάρα, ανταποκρίνεται όμως και το κοινό. Συμμετέχει? Ναι, βεβαίως. Η κιθάρα έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Μπορεί να αντικαταστήσει, θα έλεγα, όχι να υποκαταστήσει, να αντικαταστήσει μια ολόκληρη ορχήστρα. Είναι τέτοιο όργανο. Μπορεί να το χειριστεί κανείς με τέτοιο τρόπο. Και επειδή ακριβώς συνθέτω στην κιθάρα, είναι απευθείας δηλαδή, για μένα είναι πολύ οικείο να τραγουδάω και να παίζω έτσι και στον κόσμο. Οι Χανιώτες είναι ζεστό ακροατήριο, ως κοινό δηλαδή? Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που παρακολουθούν τη δουλειά μου από χρόνια. Υπάρχουν άνθρωποι που μ' ακούνε για πρώτη φορά πιθανότατα. Και αυτό έχει και το ενδιαφέρον για μένα, να γνωρίζω καινούριους ανθρώπους, να τους εκφράζω, αν τους εκφράζω με τη μουσική μου και τα τραγούδια μου. Είναι ένας βασικότατος τρόπος επικοινωνίας αυτή η ιστορία. Βασικότατος. Επιλέγετε χρόνια τώρα να τραγουδάτε σε μικρούς ζεστούς χώρους, όπως εδώ στα Χανιά το Jazz Bar Οδός Ονείρων? Όχι απαραίτητα, αλλά μ' αρέσει αυτή η άμεση επαφή, αυτό το να είναι ο άλλος, ας πούμε, στο μισό μέτρο ή στο ένα. Έτσι αντιλαμβάνεται και ο ένας και ο άλλος, και εγώ δηλαδή και οι ακροατές, την αλήθεια και την πραγματικότητα του άλλου. Δηλαδή δεν έχουμε κάτι να μας χωρίζει, δεν είναι τα φοβερά φώτα και οι πίστες και τα ξέρω εγώ τι και όλα αυτά. Αυτό δημιουργεί ένα είδος οικειότητας. Που εν τέλει είναι και το πιο βασικό, ξέρεις. Δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε οι άνθρωποι μεταξύ μας. Από την ίδια ουσία είμαστε όλοι. Και το τραγούδι αυτό κάνει. Είναι η συνάρτησή μου με τους άλλους. Αυτό που μας ενώνει. Τι θα λέγατε για το χώρο της μουσικής στην Ελλάδα σήμερα? Αν μπορούσατε να τον τοποθετήσετε σε κάποιο σκαλοπάτι, αν βρίσκεται σε ύφεση ή όχι, αν έχουμε ποιοτικές δουλειές, κάτι που πολλοί θεωρούν ότι δεν συμβαίνει στις μέρες μας και έχουμε μείνει σε παλιά γνώριμα ακούσματα. Να σας πω, πάντοτε τα ακούσματα τα πιο παλιά, ας το πούμε, έχουν ήδη δημιουργήσει στη συνείδησή μας ένα στρώμα. Μια διαχρονικότητα έχουν. Οπότε και με βάση αυτά, πιθανότατα, αυτά αποτελούν και το κριτήριο για να διαλέξουμε τα νέα ή να πούμε αν μας αρέσουν ή όχι τα νέα. Ξέρετε, το μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, δεν είναι και τόσο δόκιμο προκειμένου, γιατί στους ανθρώπους αρέσει αυτό που τους θυμίζει κάτι που τους αρέσει. Όσο παράξενο και να ακούγεται αυτό, έτσι είναι τα πράγματα. Για μένα δεν έχει τόση σημασία αν μ' αρέσει κάτι ή δεν μ' αρέσει, ή αν αρέσω εγώ σε κάποιον ή δεν αρέσω. Για μένα έχει σημασία να γνωρίζω τα πράγματα, να τα γνωρίζω. Γιατί όταν κάτι δεν το ξέρεις, λογικά το φοβάσαι. Όταν κάτι το γνωρίζεις, σημαίνει ότι αρχίζεις να εξοικειώνεσαι μαζί του και αρχίζει και να σ' αρέσει.
Θα μας μιλήσετε για την εμπειρία σας στο Music School, για αυτά τα νέα ταλέντα, τα παιδιά, τις παιδικές φωνούλες τις οποίες αναδεικνύετε. Πολύ ευχαρίστως. Αυτό το πρόγραμμα είναι κατά βάση παιδαγωγικό. Πρέπει να έχει κανείς δηλαδή κάποιο είδους εμπειρία ή ταλέντο να μπορεί να έρχεται σε επαφή και να κατευθύνει κατά κάποιο τρόπο ή να κάνει μικρές διορθώσεις πορείας στα παιδιά, ας πούμε, έτσι. Τα παιδιά αυτά, τα συγκεκριμένα, τα τηλεοπτικά μου παιδιά, τυχαίνει να είναι πάρα πολύ καλά καταρτισμένα ανάλογα με την ηλικία τους στο θέμα της μουσικής. Αρκετά παίζουν πιάνο, αρκετά κάνουν φωνητική. Και αυτό θα ήθελα να το θίξω και τώρα. Είναι βασικότατο η μουσική. Είναι τόσο βασικό όσο είναι η ανάγνωση και η γραφή. Δηλαδή, οι αρχαίοι ημών πρόγονοι μαθαίναν στα παιδιά τους ανάγνωση, γραφή και κιθάρα. Γιατί το κάνανε, λέτε? Γιατί είχαν, ας πούμε, το χρόνο ή την πολυτέλεια? Όχι καθόλου. Γιατί η μουσική είναι τόσο πάρα πολύ βασική. Αυτό που λένε από παλιά, ότι η μουσική εξημερώνει τα ήθη, είναι πάρα πολύ σοβαρό πράγμα. Θα πρέπει να το λάβει υπόψη της και η πολιτεία και ο οποιοσδήποτε και να αντιμετωπίζουν το θέμα της μουσικής πάρα πολύ σοβαρά. Τόσο σοβαρά όσο ίσως και σοβαρότερα από την, ας το πούμε, υπόλοιπη μόρφωση. Τα μαθηματικά. Έχω υπάρξει γι' αυτό. Και μαθηματικός. Ναι, γι' αυτό το θίγω, ας πούμε. Η μουσική είναι κάτι παραπάνω. Διάβασα, μιας και το αναφέρατε κι εσείς, ότι ξεκινήσατε ως μαθηματικός, εκεί δηλαδή ήταν οι σπουδές σας. Τα πρώτα ακούσματα ήταν από ένα εργοτάξιο, από έναν εργολάβο. Ο οποίος έπαιζε κιθάρα ο άνθρωπος. Ναι. Στο σπίτι σας. Και είχα στήσει αυτή και άκουγα το ντιν-ντιν της κιθάρας. Και αυτό με κέρδισε. Οι ακουστικές εντυπώσεις, ξέρετε, είναι πολύ βαθιές. Οι ακουστικές είναι πιο βαθιές από τις οπτικές εντυπώσεις. Μπορεί το μάτι να ερεθίζεται ευκολότερα από ότι ταυτή και σε μεγαλύτερο βαθμό. Υποτίθεται ότι οι οπτικοί ερεθισμοί είναι το 80% των ερεθισμών που παίρνουμε στον εγκέφαλο. Όμως οι ακουστικοί ερεθισμοί είναι πιο βαθύς και πιο, για μένα, ουσιαστικοί από τους οπτικούς. Το μάτι ξεγελάει. Ταυτή όχι. Παρ' όλα αυτά σπουδάσατε, ακολουθήσατε αυτό που ήθελαν οι γονείς σας αρχικά και στη συνέχεια το όνειρό σας. Όχι απόλυτα, δεν με υποχρέωσαν οι γονείς μου να το σπουδάσω. Ξέρετε, κανείς σπουδάζει ή δεν σπουδάζει ανάλογα και με, ανάλογα και με τα συμφραζόμενα, τα παραφερνάλια. Εγώ πήγαινα σε ένα πρότυπο σχολείο και όλοι όταν βγαίνανε, ας πούμε, από το Λύκειο, όλοι μπαίνανε σε ανώτατες σχολές. Μα όλοι. Μιλάμε 36 είχε η τάξη μου και οι 36 μπαίνανε. Λοιπόν. Και κατά κάποιο τρόπο ένιωθα και εγώ υποχρεωμένος ότι έπρεπε να μπω κι εγώ, ας πούμε. Θα το θεωρούσα κατά κάποιο τρόπο, πώς να το πω, υποβιβασμό τώρα. Ναι, υποτιμητικό να μην, ας πούμε, μπω σε μια ανώτατη σχολή. Και ήθελα να μπω αρχιτεκτονική, γιατί μ' άρεσε πολύ το σχέδιο, ζωγράφισα και αυτά. Για καλή μου τύχη δεν μπήκα. Και μπήκα στο μαθηματικό και το τέλειωσα κάποια στιγμή, γιατί καλό είναι κανείς ότι αρχίζει να το τελειώνει. Μάλιστα. Αυτά σε ό,τι αφορά στην πορεία σας. Απόψε οι Χανιώτες λοιπόν μπορούν να σας απολαύσουν, επαναλαμβάνω, σε ένα πολύ ενδιαφέρον χώρο, στο Jazz Bar Οδός Ονείρων, πίσω από το Βενιζέλιο 2. Τι ώρα θα πρέπει να βρισκόμαστε? Κάτι 10:30. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που ήρθατε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ για το χρόνο σας. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς να επανέλθουμε στα της επικαιρότητας, στους ρυθμούς της επικαιρότητας, να δούμε το θέμα με την καταβολή των επιδοτήσεων, των πολυπόθητων επιδοτήσεων σε χιλιάδες ελαιοπαραγωγούς και της Κρήτης. Πιστώθηκαν χθες οι λογαριασμοί των δικαιούχων και από σήμερα άρχισε η ανάληψη των χρημάτων από τα κατατόπους υποκαταστήματα της Τράπεζας Πειραιώς. Παρ' όλα αυτά, υπήρξαν και λάθη τα οποία θα πρέπει στην πορεία να διορθωθούν μέσω του ΟΠΕΚΕΚΠΕ. Πάμε να δούμε το αναλυτικό ρεπορτάζ.
Ξεκίνησε από το απόγευμα της Τρίτης η πληρωμή της προκαταβολής της ενιαίας ενίσχυσης του 2014 συνολικού ύψους 900 εκατομμυρίων ευρώ σε 660.000 δικαιούχους αγρότες, χωρίς καμία παρακράτηση για τυχόν λήξη πρόθεσμες οφειλές στον ΟΓΑ, όπως διαβεβαίωσε και ο αναπληρωτής Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Πάρης Κουκουλόπουλος. Για τα Χανιά, το ποσό της προκαταβολής της επιδότησης ανέρχεται στα 21.300.000 ευρώ, το οποίο επιστώθηκε σε 21.000 δικαιούχους. Ναι, μπήκε η δικιά μου. Ναι, μπήκε. Ναι, το 50%. Πάρα πολύ μικρή ανάσα. Προσπαθούμε να επιβιώσουμε. Η τράπεζα με σαφείς και συγκεκριμένες οδηγίες από τις προηγούμενες μέρες είχε δώσει κατεύθυνση στην εξυπηρέτηση του πελατολογίου και γι' αυτό είχαμε πάρει όλα τα μέτρα τα οποία ήταν απαραίτητα, είτε στο να οργανώσουμε τα ταμεία μας σωστά και τους υπαλλήλους μας σωστά, είτε στο να φροντίσουμε να υπάρχει πλήρη εξυπηρέτηση και σωστή λειτουργία των μηχανών αυτόματης εξυπηρέτησης, των ITM. Αυτό που βλέπετε σήμερα είναι ότι εξυπηρετείται κανονικά ο κόσμος, είναι πολύ ευγενικός, ιδιαίτερα προβλήματα δεν υπάρχουν. Εξάλλου εμείς πάντα είχαμε άριστη σχέση με το πελατολόγιο και ειδικά και με τον αγροτικό κόσμο. Προβλήματα σε θέματα δανείων, δεσμεύσεων και αυτά δεν υπάρχουν. Παρόλο που η προκαταβολή της ενιαίας ενίσχυσης των αγροτών ξεκίνησε ήδη από εχθές, ορισμένοι παραγωγοί δεν έχουν δει χρήματα στους λογαριασμούς τους λόγω λαθών ή αδιευκρίνηση των στοιχείων που θα κληθεί το επόμενο διάστημα να επιβεβαιώσει ο ΠΚΠ. Όχι ακόμα. Το αντρός μου δεν μπήκε. Γιατί, δεν ξέρω. Θα ρωτήσουμε να δούμε, δεν ξέρω. Μεταξύ των λαθών που διαπιστώθηκαν από τον ΟΠΚΠ και δεν πιστώθηκαν καθόλου χρήματα σε μια μερίδα παραγωγών αφορούν στα δηλωμένα στρέμματα, στον αριθμό φορολογικού μητρώου και στην ενεργοποίηση δικαιωμάτων. Τα χρήματα θα πιστωθούν σε αυτούς τους παραγωγούς μετά τον επανέλεγχο που θα διενεργήσει ο ΟΠΚΠ. Παράλληλα, όσοι δικαιούχοι παρατήρησαν παρακρατήσεις στο ποσό που τους πιστώθηκε αφορούν στην ενεργοποίηση των δικαιωμάτων και στην εισφορά τους στον ΕΛΓΑ. Εμείς δεν γνωρίζουμε γιατί κάποιος δεν πήρε επιδότηση. Θα πρέπει να απευθυνθούν στον ΟΠΚΠ. Το υπόλοιπο των επιδοτήσεων ύψους 1 δισεκατομμυρίου ευρώ θα καταβληθεί έως το τέλος του έτους. Συνεχίζουμε για να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο αυτή την εποχή απασχολεί ένα πολύ σημαντικό αριθμό ελληνικών οικογενειών και εδώ στο νησί μας. Έχει να κάνει με τις παιδικές ιώσεις. Για το θέμα θα συζητήσουμε με την κυρία Φωτεινή Φιλιούση, παιδίατρο. Είναι κοντά μας. Καλώς ήρθατε. Καλό μεσημέρι, κυρία Φιλιούση. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλός ή κακός, κάθε χρόνο τέτοια εποχή τα παιδιά ταλαιπωρούνται. Είτε από ιώσεις, είτε από κοινά κρυολογήματα. Θα ήθελα καταρχήν να μας πείτε αν υπάρχει την τρέχουσα περίοδο κάποια ίωση η οποία να βρίσκεται σε έξαρση. Κοιτάξτε, είναι η εποχή που ομολογώ μετά την έναρξη των σχολείων, δηλαδή με το που ανοίγουν τα σχολεία 15 Σεπτεμβρίου, βλέπουμε πραγματικά μια εκτείναξη των παιδικών ιώσεων και ειδικά στις προσχολικές ηλικίες, δηλαδή από η ηλικία 1 έτους έως και 4-5 χρονών. Τα παιδιά του Δημοτικού θα λέγω ότι είναι σχετικά αλόβητα έτσι ηλικιακά, παρ' όλα αυτά όμως και σε αυτές τις ηλικίες βλέπουμε πάλι ιώσεις. Βέβαια, με ρώτησες κάτι έτσι συγκεκριμένο και θα ήθελα να απαντήσω ότι όντως από τον Ιούνιο και μετά, μέχρι και τώρα, είναι σε ύφεση βέβαια, είχαμε την έκθεση με έναν ιό κοξάκι, ο οποίος έκανε την περιβόητη νόσο χεριών, ποδιών, στόματος, όπου τα παιδάκια εμφανίζαν υψηλό πυρετό και ένα εξάνθημα το οποίο έβγαινε στα χέρια, στο στόμα και στα πόδια. Ευτυχώς ήταν ένας ιός χωρίς ιδιαίτερες επιπλοκές, δηλαδή δεν είχε σοβαρές επιπλοκές όπως εγκεφαλίτιδες, μηνυγκίτιδες, περικαρδίδες που κάνουν κάποιοι άλλοι ιοί. Όμως ταλαιπώρησε πάρα πολύ τα παιδάκια μας, τα καθήλωσε σπίτι, με μια έτσι ιδιαίτερη γκρίνια, με πολύ ψηλό πυρετό και υπήρξε επιδημία, δηλαδή κόλλαγε πάρα πολύ εύκολα. Οπότε σε ένα παιδικό σταθμό ένα κρούσμα αρκούσε για να σπείρει την νόσο και σε υπόλοιπα 10-20 παιδάκια. Ποιοι είναι οι εκείνοι οι οποίοι πρέπει να προβληματίζουν περισσότερο τους γονείς και οι οποίοι ήθιστε να προκαλούν επιπλοκές στα παιδιά? Στην παρούσα φάση δεν έχουμε κάποια έτσι, ενημέρωση για κάποιον ιό επικίνδυνο τοξικό που να δημιουργήσει σοβαρές επιπλοκές. Πάντα υπάρχει αυτός ο κίνδυνος να εμφανιστεί ένας ιός ο οποίος θα δημιουργήσει επιπλοκές στα παιδιά μας. Προς το παρόν όμως δεν υπάρχει αυτή η επικινδυνότητα και θεωρώ ότι αν ο μέσος γονιός και ο μέσος νηπιαγωγός στους παιδικούς σταθμούς και βρεφονηπιακούς σταθμούς τηρεί τα βασικά μέτρα υγιεινής, που είναι αερισμός των χώρων, πλύσιμο των χεριών,
καλή διατροφή. Τα στοιχειώδη, δηλαδή αυτά που λέμε κάθε φορά και εμείς οι παιδίατροι, θεωρώ ότι η πιθανότητα ελαχιστοποιείται και φυσικά το βασικότερο ρόλο όταν τα παιδιά αρρωσταίνουν. Επειδή λίγο οι γονείς τώρα τελευταία και με το ίντερνετ έτσι μπαίνουν, τολμούν, βγάζουν διαγνώσεις μόνοι τους, ενημερώνονται, που είναι βέβαια πολύ καλό αυτό. Είναι και παρακινδυνευμένο. Αλλά είναι παρακινδυνευμένο και θα έλεγα ότι αυτό που πάντα λέω και στους δικούς μου πελάτες και φίλους και συγγενείς, ότι κανένα παιδί που εξετάζεται δεν χάνει. Κανένα παιδί. Και πολλές φορές πήραν τηλέφωνο γονείς οι οποίοι λένε το παιδί μου έχει αυτό και τελικά η δική μου κλινική εξέταση έδειξε άλλη διάγνωση. Οπότε η δική μου προσωπική συμβουλή και οδηγία είναι τα παιδιά πρέπει να εξετάζονται όταν ξεπερνάμε κάποιες μέρες πυρετού, κάποιες συμπεριφορές περίεργες. Γενικώς όταν ο γονιός ανησυχεί γιατί υπάρχει κάτι διαφορετικό από ό,τι τις άλλες φορές. Βεβαίως. Να απευθυνόμαστε πάντα στους ειδικούς. Και εκτός αυτού οι ηλικίες, ας το πω, οι επικίνδυνες, που θα έλεγα ότι χρήζουν έτσι πιο άμεσης και πιο άμεσης και πιο γρήγορης παρέμβασης ιατρικής, είναι ηλικίες κάτω του έτους και από το έτος μέχρι περίπου 3-4 ετών. Είναι ηλικίες πολύ ευαίσθητες, όπου οι ισορροπίες είναι λεπτές και καμιά φορά τα σημάδια είναι άτυπα. Δηλαδή, μπορεί ένα παιδί να κλαίει και να έχει μια οτίτιδα. Το μεγάλο παιδάκι όμως, όταν κλαίει, δείχνει το αυτάκι του και ο γονιός καθοδηγείται, ξέρει, πονάει το αυτί του, έχει οτίτιδα. Οπότε η επικοινωνία με τον παιδίατρο, είτε τηλεφωνική είτε μέσω μιας επίσκεψης, θεωρώ ότι είναι πάντοτε υπέρ του παιδιού. Πάντα. Πώς μπορεί ο γονιός να καταλάβει αν μιλάμε για ένα απλό κρυολόγημα ή αν μιλάμε για μία ίωση? Υπάρχουν κάποια στοιχεία που μας δείχνουν τον διαχωρισμό? Το κοινό κρυολόγημα που λέει ο λαός είναι ίωση συνήθως. Οπότε υπάρχουν πολλών ειδών ιώσεις, οι οποίες όμως λίγο πολύ κάνουν τα ίδια συμπτώματα. Δηλαδή αφορούν το ανώτερο αναπνευστικό, μιξούλες, βιχαλάκι με φλεματάκι, πυρετός υψηλός ή απλά δέκατα, ή το γαστρεντερικό, δηλαδή διάρειες, εμετούς. Όπου αυτά θέλουν απλά υποστηρικτικά μέτρα, δηλαδή κάποιο φάρμακο να φύγει μίξα, φυσιολογικούς ορούς, βλενολιτικά, κάποια υποστήριξη με διατροφή και με ηλεκτρολιτικά διαλύματα. Φυσικά και δεν χορηγούμε αντιβιωτικά, διαιροπάλωτα αντιβιωτικά απαγορεύονται και είμαστε πολύ φιδωλοί γιατροί με τα αντιβιωτικά. Και ομολογώ ότι υπάρχουν φορές που οι γονείς οι ίδιοι παρακαλούν για μια αντιβίωση και εμείς αντιστεκόμαστε και εξηγούμε ότι δεν υπάρχει λόγος στο παιδί να πάρει αντιβίωση. Αυτά συνήθως είναι. Και φυσικά θέλουν την αντίστοιχη φροντίδα. Γιατί αυτό που πάντα λέω και εγώ είναι ότι η κοινωνία δεν μας έχει επιτρέψει τη δυνατότητα να αρρωσταίνουμε. Δηλαδή, αρρωσταίνουμε και είτε οι γονείς επειδή δουλεύουν, είτε τα παιδάκια επειδή δεν έχουν που να τα αφήσουν, τα στέλνουν και άρρωστα σε ένα παιδικό σταθμό, στο σχολείο, με αποτέλεσμα και αυτά να διασπείρουν την νόσο, την ίωση στα υπόλοιπα παιδάκια, αλλά και δεν τους δίνουμε τη δυνατότητα να αναρρώσουν. Αυτό που λέμε ανάρρωση. Δηλαδή, μένω σπίτι μου με τις πιτζαμούλες μου, στη ζέστη μου, πίνω τους χυμούς μου και αναρρώνω. Δυστυχώς τη δυνατότητα αυτή δεν την έχουμε σήμερα οι πιο πολλές οικογένειες, αν και θα έπρεπε. Τώρα εκεί ο καθένας ας κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί για το παιδί του. Έτσι, δυστυχώς υπάρχουν και οικογένειες οι οποίες δεν έχουν πλέον δυνατότητα για κάποια στοιχειώδη πράγματα σε ό,τι αφορά στη θωράκιση των παιδιών τους. Αναφέρομαι στον εμβολιασμό, κυρία Φιλιούση. Έχουμε δει τελευταία δημοσιεύματα τα οποία αναφέρονται σε περιπτώσεις οικογενειών που δεν προχωρούν στον τακτικό εμβολιασμό των παιδιών και αυτό μακροπρόθεσμα έχει και ως συνέπεια να επανεμφανίζονται ασθένειες τις οποίες είχαμε ξεχάσει. Ποια είναι η εικόνα που έχουμε αυτή τη στιγμή στην Κρήτη ή ειδικότερα στα Χανιά, γνωρίζετε? Κοιτάξτε, από τη μεριά των ιδιωτών παιδιάτρων, γιατί αν το πω εκπροσωπώ λίγο αυτή τη μερίδα ανθρώπων, ομολογώ όλοι οι συνάδελφοι, έτσι, είμαστε ένα team ανθρώπων οι οποίοι είναι πραγματικά άνθρωποι, στα ιατρεία τους κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούμε. Δηλαδή δωρεάν επισκέψεις. Εγώ προσωπικά στο ιατρείο όμως μου έχω πει ότι εβδομαδιαίως βλέπω μέχρι και 20 άτομα τη βδομάδα τελείως δωρεάν, έτσι άτυπα. Δεν βγάζω να το ανακοινώσω, αλλά το γνωρίζουν έτσι ο ευρύτερος κύκλος μου και πολλοί άλλοι συνάδελφοι. Οπότε με αυτόν τον τρόπο έμεσα θεωρούμε ότι προσφέρουμε μια βοήθεια, τουλάχιστον τη μεριά της επίσκεψης, η οποία δεν τη χρεώνεται ο ασθενής. Τα εμβόλια δυστυχώς, αν κάποιος δεν έχει ασφάλεια, δεν μπορούν να σταογραφηθούν. Μόνο ότι είναι δωρεάν από το κράτος, αλλά για αυτούς που έχουν ασφάλεια. Η ανασφάλιση δυστυχώς είναι μια ιδιαίτερη κοινωνική ομάδα, η οποία όλο και μεγαλώνει και τη στιγμή αυτή μόνο το κοινωνικό ιατρείο από τη μεριά, έτσι, το οποίο κάνει μια πραγματικά πολύ καλή δουλειά, με εθελόντες παιδιάτρους οι οποίοι κάνουν μία με δύο φορές τη βδομάδα το ιατρείο το κοινωνικό και προσφέρεται εκεί δωρεάν εμβολιασμός. Και στο νοσοκομείο, το οποίο βέβαια νοσοκομείο τι να πρωτοκάνει, έτσι, είναι. Ποια είναι τα εμβόλια τα οποία δεν πρέπει ποτέ να παραλείπει ένας γονιός για τα παιδιά του? Είναι τα εμβόλια του πνευμονιοκόκκου, τα οποία προφυλάσσουν από μηνυκίτιδα, από βακτηριαιμία και από πνευμονία.
το εμβόλιο της ηλαράς ρυφράς παροτίτιδας, της ανεμευλογιάς, της μηνυγκίτιδας που έχει βγει τώρα τελευταία και της τύπου Β. Και από εκεί πέρα τα παλιά και ας το πω τα τετριμμένα που πλέον είναι παλιά, αλλά ανά πάση στιγμή μπορούν να υπάρχει έκσταση της νόσου, που είναι τετάνου, κοκκίτη, πολεμελίτιδας και αιμόφυλλο τύπου Β. Υπάρχει ένα εθνικό πρόγραμμα το οποίο το τηρούμε όλοι οι παιδίατροι όσο μπορούμε πιο πιστά. Υπάρχει έτσι ένα αντιεμβολιαστικό κίνημα. Εγώ το μόνο το οποίο λέω, είμαστε τυχεροί, γιατί επωφελούμαστε μια υγεία που την προκάλεσαν το καθαρό νερό και τα εμβόλια. Αν ξαφνικά για κάποιο λόγο μείνουμε χωρίς καθαρό νερό και χωρίς εμβόλια, θα οδηγηθούμε πάλι σε εποχές που εμείς οι νεότερες δεν έχουμε γνωρίσει. Και θα ήθελα να αποφευθεί αυτό το γεγονός. Μάλιστα. Θα μπορούσαμε πολλά ακόμα να συζητήσουμε, κυρία Φιλίους. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ και για όσα χρήσιμα μας είπατε. Και εγώ ευχαριστώ. Εμείς θα περάσουμε σε ένα ακόμα τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα για να επανέλθουμε με τις αθλητικές ειδήσεις της ημέρας.